διακρίτα κάστρε, όντως, αέρας παρχαρή, θύμηρου μυρωδίαν, τη λύρας γλυκολάλεμαν, πουλό παπαντακρία. Όντως, οι πρώτες αχαράμ, το ιστερνόν οπόνον, αρωθυμώ και τραγουδώ, αρωθυμώ και κλαίω, κι έρθαν χρόνια δύσκολα, χρόνια καταραμένα, ο ουρανόν ελίβωσε, σιγήμποταμ το έμαν, ξαγκρούγνε οι αγαρινοί, και σφάζνε και ρημάζνε το βίο γενεών, και ένας λαός πορεύκεται, σαδάμ την εξορία. Και στην Ελλάδα έρθαμε, ρίζα μου προαιώνιον, πατρίδα αντιπατρίδας, και ξαμπλή μας στην αρχή, χτίζομαι το γεφύρι, σαν μαύρα τα χαράσματα, άμφια και μανουσάκια, τη γη κατατριβαίνουμε, μα λέτε